Επιστολή Heralds of the Nativity Impusioasa, 24 Δεκεμβρίου 2024, MP4. Στο Impusioasa, δεν λέω απλώς ιστορίες, αλλά συμβαίνουν. Και, όπως γνωρίζετε, οι πιο όμορφες ιστορίες είναι οι χριστουγεννιάτικες. Έτσι τα μέλη της Εκκλησίας της Νέας Ιερουσαλήμ στον Γκλαντανί φρόντισαν να περιτριγυριστεί η πόλη μας από τη μαγεία των εορτών. Άνοιξαν τις μεγάλες πύλες του φρουρίου, άνοιξαν την ψυχή τους και πήγαν στα κάλαντα. Και με κανέναν τρόπο, με φτερωτά άλογα και αλληγορικό άρμα. Και πήγαιναν έτσι σε όλη την πόλη, όπου ο κόσμος τους περίμενε στις πύλες ή τους ακολουθούσε για να ακούσει τα παραδοσιακά τους κάλαντα. Και η ατμόσφαιρα που δημιούργησαν ήταν κάτι περισσότερο από μια ατμόσφαιρα ιστορίας. Ήταν σκέτη μαγεία. Κατάφεραν να μαζέψουν κόσμο, να ενώσουν ψυχές και σκέψεις και να φέρουν τη χαρά των Χριστουγέννων στην πόλη. Μετά από αυτό το αρκετά μεγάλο ταξίδι, σταμάτησαν στον προαύλιο χώρο του Δημαρχείου, όπου έστησαν τη σκηνή που δημιούργησαν τα χέρια τους και απέδωσαν ένα πρόγραμμα με κάλαντα. Τελικά δεν περίμεναν να λάβουν τίποτα, αλλά έδωσαν. Έδωσαν σε κάθε άτομο παραδοσιακά πιάτα, φτιαγμένα από τον εαυτό τους.